Παύλο. Guys, σε ευχαριστώ πολύ. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά αυτή το 2026. Με υγεία και χαρά. Thank you στους 508 subscribers έχουμε πάει. Παίρνουμε πολλές προβολές, πάμε πολύ καλά στο κανάλι. Και επίσης θα τους κάνω όλους subscribe back. Κοιτάξτε το όλο αυτό. Απλώς πατάω subscribe back. Και μην νομίζω ότι δεν διαβάζω τα σχόλιά σας. Σε όλους θα διαγράφω, τι λέω ρε φίλε. Σε όλους θα διαβάζω τα σχόλια, δεν έχω αφήσει κανέναν. Απλώς μην νομίζετε ότι επειδή δεν απαντάω, δεν σας δίνω σημασία. Αυτό guys, και πάμε λίγο celebrate. Γιατί θέλω να κάνουμε trades φίλε. Τώρα το 2026 επίσης μάλλον θα κάνουμε group που λέγεται Stop Scamming. Σε λίγο καιρό. Κάτσε να πάμε 600. Κοιτάξτε εδώ πέρα. Έχουμε εδώ πέρα και το μόνο είναι το σπάνιο συγκριτάκι. Το κλασικό ένα μπει εντάξει, έκανα trade κάτι γιατί είπα είχα ένα ginger σε κόλλα και θέλω να μου πείτε αν είναι το UL και μου είπε τι θες για ένα ginger. Το έκανα trade απλό, normal, χωρίς κανένα mutation, χωρίς κανένα trade 75 μίλια και μου έδωσε Lagranda και ένα σπαγγέτι. Δεν ξέρω, πείτε μου είναι WRL και πήρα και πρώτη και μετά το έδωσα αφού ξέρετε ότι είμαι legit φίλε. Επίσημος μπορώ να σας πω ότι σε λίγο καιρό θα κάνουμε giveaway το Mieteira 156 μίλια. Όχι τώρα παιδιά, μην αρχίσετε να τσακώμε και εγώ. Όχι τώρα, θα σας ανακοινώσω εγώ πότε. Περίπου σε 5-6 μέρες έχω κάνει give. Να το κάνουμε ένα ωραίο giveaway. Τον πόνο όροφο δεν νομίζω να σας κάνω τίποτε, δεν νομίζω. Και το Mieteira, ακόμα το σκέφτομαι, μπορεί και να μην το κάνω. Επίσης αν έχει κάποιος offer για τα κάτω. Και θέλω μόνο τα κάτω κανόνες. Λοιπόν guys, θέλω offer στα brain rots εκτός από το μόνο range και τα σπαγγετάκια. Εντάξει, άμα είναι τα σπαγγέτι καλό, εντάξει θα κάνω το σπαγγέτι. Πρέπει να είναι, ψάχνω επίσης για Swaggy Bros. Όποιος έχει Swaggy Bros 40 μοίρια θα μπορούσα να του έδινα ένα σπαγγέτι λοσνού και δοσμπουρίτος και απλό να είναι και normal. Ελπίζω να έχει κανένα mutation γιατί άμα είχε κανένα mutation μπορούσα να δώσω Mieteira, να δώσω όλα αυτά εδώ πέρα, δύο σπαγγέτι, Lagranda και Mieteira. Τέλος πάντων guys, καλή χρονιά με υγεία. Ελπίζω να κάνετε enjoy αυτό το βίντεο. Thank you so much. Ελπίζω να το δείτε και αυτά. Bye.